Καλημέρα σε όλους. Θέλω να ζητήσω συγγνώμη καταρχήν για το φωτισμό που υπάρχει και την ποιότητα του βίντεο. Η κάμερα δεν είναι επαγγελματική, είναι από ένα τάμπλετ της κόρης μου και προσπαθούμε με αυτό εδώ να σας δείξουμε ένα μηχανηματάκι που έχω φτιάξει, το οποίο κάνει πάρα πολλές δουλειές όμως και είναι πραγματικά ένα χρήσιμο, θα έλεγα, για κάθε γκαράζ, για κάθε αποθήκη κάποιου που πιάνει τα χέρια του, μπορεί να κάνει, που λέμε, παπάδες με αυτό εδώ. Έχω χρησιμοποιήσει υλικά τα οποία υπήρχαν στο εργαστήριό μου, δεν αγόρασα κάτι, παρά μόνο ένα φτηνό ρούτερ, το οποίο, εντάξει, την κάνει τη δουλειά του, δεν θα έλεγα. Αν είχα φτιάξει κάτι πιο προσεκτικά, θα είχα βάλει ένα μεγαλύτερο ρούτερ για να μπορώ να κάνω πραγματικά πολύ ωραία πράγματα. Να με συγχωρήσετε που θα χρησιμοποιήσω μια παλατέζα για να έχω περισσότερο φωτισμό, για να σας δείξω τον πάγκο. Καταρχήν, πολύ απλή ιδέα είναι ότι εδώ μπορούμε να μετακομίσουμε το ξύλο αυτό, ώστε να μπορέσουμε να βάλουμε το πορτάκι μας, ας πούμε, την επιφάνειά μας και να μπορέσουμε να δουλέψουμε πάνω, να κάνουμε, ας πούμε, ό,τι θέλουμε. Η ιδέα είναι ότι κάπως πρέπει να το σφίξουμε αυτό εδώ, οπότε έχω φτιάξει αυτό, έχω βάλει ένα ελαττήριο, ελπίζω να φαίνεται, θα χρησιμοποιήσω λίγο την παλαντέζα. Εδώ έχω φτιάξει ένα ελαττήριο, από εδώ πέρα μπορεί να σφίξει, αν το χρειάζομαι, αλλά πιστεύω ότι το απλό το ελαττήριο μου κρατάει το πορτάκι μου, το κομμάτι μου, το ξύλο στη θέση του, χωρίς πολλές διαδικασίες. Τα συρτάρια τα οποία είναι ημιτελή εδώ πέρα, όπως βλέπετε είναι από παλιόξυλα, απλά θέλουν τα καπάκια τους και θα γίνουν και αυτά στην πορεία. Εδώ έχω βάλει τους οδηγούς αυτούς, οι οποίοι έχουν γίνει αποδροί γιατί χρειάζεται να είναι σκληρό ξύλο. Έχω περάσει σαπουνάκι και έτσι λειτουργούν τέλεια. Αυτός εδώ ο οδηγός είναι για να μου δώσει μεγαλύτερο πλάτος, ο οποίος σφίγγει από εδώ πάνω κάτω, οπότε μπορώ να κάνω κόψιμο μέχρι και ξεφάρδισμα μέχρι και 1/10, ίσως και κάτι παραπάνω. Είναι αρκετά καλό. Συνεχίζω. Ο Γιώργος με βοηθάει, θα σκύψει λίγο. Εδώ πέρα έχω χρησιμοποιήσει βέβαια ένα καλό δισκοπρίωνο χειρός. Το έχω βάλει στο ανάποδα. Το έχω βιδώσει προσεκτικά για να έχω καλές ευθείες. Καλό γόνιασμα χρειάζεται. Έχω περάσει ντίζα. Ελπίζω να φαίνεται στο βίντεο. Και έχω φτιάξει αυτό το οποίο μπορεί να μου ανεβάσει ή να μου κατεβάσει το δίσκο. Η ντίζα είναι λεπτή, αλλά δεν χρειάζομαι παραπάνω, επειδή χρειάζομαι και να λυγίσει για να μου γίνει το τζόγο που χρειάζεται. Γιατί αυτό το στήριγμα μετακινείται ανάλογα με το κόψιμο που θέλω να κάνω. Γιατί μπορεί να θέλω να κάνω 45 μοίρες κόψιμο ή λιγότερο. Οπότε αυτό εδώ πρέπει να είναι μετακινήσιμο. Είμαι εντάξει εδώ, ο διακόπτης είναι καλά προφυλαγμένος εδώ πέρα για τυχόν ατυχήματα. Η πατέντα εδώ με το γρανάζι, το οποίο το έχω φτιάξει μόνος μου χωρίς σχέδιο, πέτυχε τελικά. Χρησιμεύει, αν το κοιτάξετε στο ίντερνετ θα το βρείτε, είναι για να μου ανεβάζει το εργαλείο του ρούτερ.
Εδώ. Αυτή η βίδα εδώ είναι για να μπορέσει να μου ακουμπήσει, να έχω μία στήριξη στην επιφάνεια που περνάω από το router. Όπως βλέπετε έχω τοποθετήσει αρκετές φωλιές για να μπορέσω να πιάνω τους οδηγούς μου και θα δείτε παρακάτω. Αλλά πρώτα θα σας δείξω τον οδηγό για το ξεφάρδισμα. Πρέπει να είναι, το ξύλο καταρχήν είναι πάρα πολύ γερό. Έχω βάλει 3 στηρίγματα. Δεν έχω χρησιμοποιήσει μέταλλο, σας είπα χρησιμοποίησα ό,τι υλικό υπήρχε μέσα στο μαγαζί. Το έχω κάνει πολύ σφιχτά, δεν μου χάνει καθόλου. Όταν λέω θέλω να κόψω 10 πόντους και μισό, κόβω 10 πόντους και μισό, δεν με κοροϊδεύει καθόλου. Είναι πραγματικά πάρα πολύ καλό, αλλά εξίσου σε αυτό το σημείο μπορώ να θέλω να το χρησιμοποιήσω και για το router. Δεν το έκανα αποκλειστικά για το δίσκο, μπορώ να το χρησιμοποιήσω και στο router. Ο οδηγός μας βγαίνει και ερχόμαστε στη γωνιάστρα. Η γωνιάστρα δουλεύει πάνω στον οδηγό αυτό. Είναι πάρα πολύ σφιχτό, έτσι. Εάν, όπως εδώ πέρα σε αυτό το σημείο τώρα έχει πέσει σκόνη, θα πρέπει να την καθαρίσω για να μου δουλέψει σωστά. Μπορώ να κάνω κόψιμο 90 μοιρών ή 45 μοιρών. Σε αυτό το σημείο, συγγνώμη, σε αυτό τον οδηγό Γιώργο δείξε, από εδώ, το fly. Εδώ υπάρχει εγκοπή για να μπορέσει να μπει το stop μου. Οπότε έτσι μπορώ να έχω οδηγό να κόψω ίδιο διαστάσεων κομμάτια σε αυτή τη γωνιάστρα. Ο οδηγός αυτός, ο οποίος αλλάζει και μοίρες, σφίγγει με αυτά. Δεν τα βιδώνω τώρα, απλά έτσι να σας δείξω ότι σφίγγει με αυτά. Μπορεί να μου πάει μπρος πίσω λίγο, αλλά είναι αρκετό για να μπορέσω να κόψω και να βγάλω μόρσα. Επίσης, μπορώ να του αλλάξω τις μοίρες. Τώρα είναι στις 90, μπορώ να το κάνω 45 ή λιγότερο. Εάν θέλω στάνταρ 45 πόντους να περάσω το ξύλο μου, τότε θα κρατήσω τις βάσεις και θα αλλάξω αυτό, ουσιαστικά δηλαδή θα τοποθετήσω ένα σταθερό οδηγό 45 μοιρών, στηρίζεται με αυτές τις βάσεις, σε αυτό το σημείο, και μπορώ να κόψω 45 μοίρες. Το ίδιο βέβαια ισχύει ότι αυτοί οι οδηγοί είναι αντιστοίχους, μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για το router. Σε αυτή την περίπτωση και με αυτή την πατέντα μπορώ να κόψω τόσο λίγο, με τόσες λίγες μοίρες, που μπορώ να βγάλω ταμπλάδες για πόρτες. Απλά θα χρειάζεται λίγο περισσότερο γυαλόχαρτο από ότι εάν το τράβαγα στη σβούρα. Αλλά θέλω να πω ότι τι μπορείτε να φτιάξετε με αυτό το εργαλείο. Και επειδή πάντα πρέπει να φροντίζουμε την ασφάλειά μας, τώρα αυτή τη στιγμή εργάζομαι στο να φτιάξω ένα ελαττήριο το οποίο θα μου κρατήσει, δεν είναι έτοιμο, είναι πειραματικό, απλά έτσι έκανα μία δοκιμή.
το οποίο μπορεί να κρατηθεί εδώ και βάζοντας τον οδηγό μας εδώ, όταν θέλω να περάσω πολύ μικρά πηχάκια, εκτός το ελαττήριο που χρησιμοποιώ, εάν διδώσω αυτό εδώ, αυτό το πηχάκι περνάει από κάτω και έτσι μου κρατάει το μικρό το πηχάκι και τα περνάω ακίνδυνα και σταθερά, κυρίως σταθερά. Απλά λίγο δουλειά περισσότερη θέλει αυτή εδώ, μία μικρή λεπτομέρεια, μερικές διορθώσεις. Απλά σας δίνω την ιδέα. Νομίζω ότι προς το παρόν τελείωσα με την επίδειξη του μηχανήματος και πάλι θα ζητήσω συγγνώμη για την ποιότητα του βίντεο. Θα προσπαθήσω να βρω μια καλύτερη κάμερα και όταν θα έχω χρόνο θα κάνω βίντεο με τις λειτουργίες που πραγματικά μπορείς να κάνεις. Πάντως έκανα δοκιμές σε επιφάνειες και είχα ακριβή αποτελέσματα. Σας χαιρετώ για τώρα. Καλή επιτυχία. Ελπίζω να σας άρεσε ο πάγκος. Γεια σας.